Γεια σας παιδιά, TV Gamer εδώ και σήμερα παίζουμε LOL μαζί με τον Man75 και τον George 21, Pro 21. Εγώ έχω Sion όπως βλέπετε, ο George έχει Rumble και ο Man75 έχει Vanguard. Παίζουμε ARAM και το κανάλι μου θα συγχωνευτεί, βασικά θα είμαι μαζί με ένα άλλο παιδί, το Man75. Πιστεύω να παίξουμε καλά για να μην κάνουμε βλακίες. Έχω πάει να τραβήξω record 2 games και στα 2 game πάνε χαλιά, τελείως χαλιά. Ένα λεπτό. Παιδιά, εσείς τι άλλο κι άλλα? Πάμε καλά, Κώστα. Ναι ρε, πάμε. Να πούνε Τζάρβαν. Σπάστηκα τελείως. Έχω άλλα σε flash, εντάξει. Δεν έχει flash. Δεν έμεινα. Άλλο. Ωραία, πάω πολλά. Χρειάζομαι λίγο τους ένα ποτάκι. Έχω καιρό να παίξω μαζί, εντάξει, έχουν αλλάξει τη φύση. Τότε. Δεν έχω μάνα μου. Καλά έχω μάνα. Δεν μου πηγαίνουν όλα τόσο καλά σήμερα. Ωραίος. Ωραίος Γεσό. Μπράβο, Πω. Ευτυχώς δεν κόβω πολλά η σώμα τους. δεν έχω μάνα ρε εγώ. Εγώ τελευταία μάνα. Είναι αυτό, θα είναι μέχρι να βγάλω ulti, μόλις βγάλω ulti. Ωραία, πήρα εκεί. Όχι και ούτε. Ωραίος. Μπράβο, Νίκο. Ωραίος. Εγώ μας έφτιαξα. Μπράβο. Ωραίος. Λίγο ωραίος. Μάλλον μπράβο. Εγώ έχω 10 assist στα bot. Το καινούργιο support της Steam. Έβγαλα Omens, εντάξει. Ο Μάνος κάνει σαν την
Αυτό ξέρεις τι κάνω, περιμένω να πιάσει όλους τους σαν του Μάνου και πατάω ρε. Όχι, δεν πέρασε, δεν πέρασε. Μπράβο. Μπράβο ρε. Έχουμε και καλό για σου. Και να μην πεθάνω εγώ τζάμπα. Ω, Εμένα μου είναι πολλά ακόμα. Περιμένω βασικά το man, για να κάνει τα stun. για να πετάξω εγώ. Πετάξτε πάνω. Μπράβο ρε Μάνο. Ωραία. Α, εγώ το πήρα. Αλλά πώς το πήρε. Η ulti. Πήρα double με την ulti. Μια χαρά. Στάν, μπαίνει. Ωραία η armor του Sion, αυτό με τρελαίνει. Ας είναι όλα. Ω, μπράβο. Κρίμα, κρίμα, κρίμα. Τι κάνει αυτός, Α, καλά. Το πιστεύω ότι είναι πολύ νούμπας αυτός. Νικολάου, πάρ' τη live. Α, φεύγει. Έφυγε από εκεί πέρα. Αυτός είναι καλός ρε. Δεν μπορώ να τους ακούσω μέχρι να έρθω μόνος. Έλα ρε. Βασικά έχουν πολύ life, θα το χάσουμε. Όχι. Δεν το χάνει. Όχι το game, το fight. Ναι, μας έχουν. Ω, μπράβο γεια. Όχι, θα ζήσω, το πιστεύω. Έχω ulti να τις πέσω. Δεν νομίζω, όχι. Πες τις. Σίγουρα. Ναι. Άστο να την κρατήσουμε γιατί τι μου φάει το βολό. Μπράβο με το λάθος του πήρε. Όχι. 4-2 δεν πάει.
Όχι, πέθανα. Ήμουν μακριά ρε. Ωραίο είναι όταν κάνω εγώ ulti να μπεις και εσύ ulti, να τους σηκώσεις και να τους πετυχαίνει ακόμα ulti. Θα σου μπουνε, το πιστεύω. Και εγώ αυτό περιμένω. Γιώργος, πόσο είσαι... Α, ωραίος. Πείτε μου όταν είναι να πες. Εγώ δεν έχω ulti τώρα, αλλά... Σε πόσο. Έχω ακόμα για να πάρω. Μπείτε τώρα. Εγώ μαζί με πήραν τώρα. Όχι, το πήρε όχι. Έλα, Κώστα, το πήραμε. Πάω να βγάλω εκεί όλα τα υπόλοιπα item, θα τα βγάλω γόρμοκ. Όχι ρε. Έρχομαι. Έχω και ulti τώρα. Πάμε Κώστα. Ένα λεπτό. Τώρα. Ω, τους αδειάσαμε. Ρε, εντάξει, καλά. Φαντάζεσαι τόσο αυτό εντάξει. Είσαι πεθάνει. Πέθανα, αλλά πάρτε. Το ταρετάκι από την ούτη του. Ωραία το κάναμε, ρε, είδες με πως τους αφήσαμε. Έχουμε καλό τι. 3200 live. Μάλλον. Και είμαι 13 level. Ωραία, μου πήκανε και δύο. Σε μένα. Σε μένα, σε κάτι. Ω, τους παίρνουν. Σε έχετε. Κώστα να πω πιο ωραία. Μπαίνουν σε μένα οι πατέρες. Εμένα με πάτησε ulti ο άλλος για να με πάρει. Και άτρα μας πήραν ace. Πω. Τώρα μας πάρει το σπιτάρι. Αν μια φορά μπείτε καλά, Ναι, πρέπει να πούμε το πάλι έτσι. Άλλη μια φορά να πούμε καλά και είναι νικημένο. άμα μπείτε μια φορά εσύ καλά με το Yasuo, που και μετά παίξω και εγώ την ulti, θα το έχουμε. Μπες τους, μπες τους. Ωραίος ρε, ulti. Ωραίος ρε. Μπράβο. Τώρα κάτω, τώρα κάτω. Έλα ρε φίλε, κοίτα εδώ ρε. Μας έφυγε, πάει τι μου κάνει. Δεν μπήκα καλά. Έλα μην τε. Εδώ η Νίντα μας δεν μπορεί να παίξει. Η Νίντα γερέν. Τι έκανε ρε φίλε. Μην της πάρει. Ωραία. Ωραίοι, ωραίοι.
8-4-25 ρε. Τέλος. Εγώ 8-5-19. Ω, φίλε. Ωραία. Άμα του στανάρει και ο Μάνος πάνω στην ούλτη μου. Ναι. Ή όταν κάνει Σάιο. Τρώω αρκετό damage. Σκάει πολύ λεπτά. Σκάει πάρα πολύ. Εντάξει, αλλά έχει ability ρε φίλε αρκετό. Καλά. Πού πάνε? Είπαμε, δεν είμαστε. Ρε φεύγει η Λεμπλάν και της πατάω εγώ ulti. Και της πατάω εγώ... Πάω από την τούκοψη. Πάτε. Γιατί έχει βγάλει ο Κέμ. Μαλάκα. Τον παίζει AD εμένα μου φαίνεται. AD το παίζει. Α, καλά, όποιο να είναι. Πραγματικά... Πού πάει αυτό? Οκ, πάει γιόλο λες και παίζει P. Και έλεγε γιατί δεν μου κόβε τόσο πολύ ulti του πριν. Ο Κέμ όσο τους αφήσει μέσα. Κόμπο, αυτό Ωραίος. που το Rumble, το Q Zone είναι OP. Ωραίος. Έδειξε όλη για τη Σόνα, αλλά έκανε χ. Ρε, αυτό το χ δηλαδή. Ωραίος ο Yasuo πάνω στην κίνησή μου τον. Έλα το Warmock. Ο Χέμ έχει βγάλει στάφη. Και εμείς το πιστεύω, δεν Α, πιστεύω τρολάρι Σου πάει. Περιμένει το run. Αλλιώς. Ωραία Τώρα φίλε. το Dark έχουμε. Μόνο αυτό. Εντάξει. τους έχουμε μπουζάρει πιο πολύ. Ναι. Πάρε τα μήνυμα. Ξέρει και παίζει καλά η Λεμπλάν. Ναι ρε, χωρίς αυτήν δεν θα ήταν τίποτα. Αφού μόνο αυτή μας κόβει. Ναι. Εντάξει, βγήκαμε όλοι τώρα. Άμα μην τζι φλάσαρε τώρα, αλήθεια. Καλός είναι το αυτό. Για να δεν τρώω damage. Μπείτε τους, μπείτε τους. Μπράβο ρε Μάνο. Ας την ανατρέχει. Ρε τι κόβει.
Μιτζή δηλαδή ρε, με αυτή τη μαλακία. Με ποιο σε πήρε το χώρο. Ναι, αυτή η μαλακία το χιόνι ήταν αυτό. Πω, τι είναι αυτά ρε, τι είναι αυτά. Πώς θα το πας. Εγώ έχω 24 assist. Ένα στο team fight να τους πέσουμε όλοι, πρέπει να είμαστε τρία. Έχω ult. Και τους μπαίνω με τη μαλακία. Πάμε. Πάμε. Μπράβο ρε μάνα, τους κατάλληλους τους γύρω. Ωραίο και καλά. Καλύτερα από τα νύχια. Ωραίοι. Το έχετε τώρα. Εντάξει, το έπαιξε ωραία ο Μάνος. Αφήσουμε το που έκανα εγώ και έκανε και αυτός. Δεν έχουμε μήνυα. Έλα, εντάξει. Αν μπορείτε και inhibitor. Ναι, σίγουρα. Κοίτα εδώ. Και back τώρα, δεν χρειάζεται. Μπράβο. Πάμε εδώ. Καλά, θα και ξενέρα η Λεμπλάν. Έρχεται μεγάλη. Την έπιασε ο Μάνος. Κοιτάξτε λίγο τα item του σήμερα. Μπράβο ρε Κώστα. Μπράβο ρε Μπούζι. Το πήγε. Μόνο φυλάξεις το παιδί. Ωραία. Τον πήρα μέσα στο base. GG. Μπράβο. Γεια σας παιδιά, ήμουν ο TV Gamer JR και τα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο.